Παιδιά, είμαι ο Νίκος και σήμερα θα παίξουμε Magic Brawl. Σήμερα έφτιαξα το account μου, γι' αυτό δεν έχω πάρει τίποτα. Για όσους δεν γνωρίζουν, το Magic Brawl είναι μια εφαρμογή που είναι το παλιό Brawl Stars. Όχι το beta, το παλιό. Άμα δείτε, στο Brawl Pass έχω ένα box. Πάμε να το ανοίξουμε. Είναι παλιό, γι' αυτό θα πω μύτη. Μύτη 2. Μπορεί άμα είμαστε τυχεροί. Είναι, παιδιά, είναι El Primo, ο αγαπημένος μου παίκτης. Πάμε λίγο. Τώρα, παιδιά, που κοίταξε λίγο στο Brawl Pass, είδα ότι έχουν τα pin pack. Επίσης, παιδιά, κάντε like και subscribe. Θα παίξω πρώτο match El Primo. Εδώ είναι El Primo. Πόσα star power είχε? Ναι, ένα. Βλέπετε δεν έχει ακόμα το μετεωρίτη. Θα το πάρει στο άλλο day. Τι σεζόν είναι? 13. Πώς σε λίγο θα φύγουν τα box. Γι' αυτό κατεβάστε το γρήγορα. 3 like tutorial πώς να το κατεβάσετε. Βάζω εδώ εικόνα. Έβαλα εικόνα και χρώμα και πάμε να παίξουμε. Έβαλα solo showdown. Αλλά πριν ξεκινήσουμε, like και subscribe. Όπως βλέπετε πήρε ένα power cube. Σπάω να πάρω κι άλλο. Και πάμε να πάρουμε εδώ το μποξάκι. Εδώ σπάμε. Και είμαστε έτοιμοι. Πω, έχει super Edgar. Ωραία, έχουμε μείνει 9. Είναι πολύ ρώσι. Πολύ ρώσι. Σέλι. Και δεν ρίχνω και μακριά, είναι πρίμο. Έχει και 4 power cubes. Τι εννοώ ρε παιδιά. Να τη σκοτώσω. Είναι δίλημμα. Εντάξει, δεν το παρατραβάω, δεν είναι δίλημμα. Σκότωσε τον έναν. Showdown με τη Σέλι. Κάτσε. Παλιό πιν. Toxic Σέλι. Thumbs down δηλαδή. Έλα Σέλι. Εντάξει. Ήτανε πολύ δύσκολο. Εδώ η παλιά screen. Coin Shower Event. Πήγα στο shop και είδα το Witch Shelly. Είναι exclusive skin. Εντάξει παιδιά, δεν έχω gems, αλλά από ό,τι βλέπω μας έχει gems και boxes. Πάμε πρώτα για το free Brawl Box. Μύτη 2. Όχι. Και El Primo. Τι άλλο να βγάλει? Gems. Big box. Πάμε. 3. Δεν γίνεται. Δεν πειράζει παιδιά. Κάνω μάτι. 2. Πάμε. 3. Σε παρακαλώ, μέγα. 3, 2, 1. Δύο ρε παιδιά. Έχουμε και εδώ ένα Brawl Box. Το ανοίγουμε. 2. Ρε παιδιά. Άλλο. Βλέπω η Σέλ έχει κάνει remodel. Try, πάτησε. Παιδιά, το παλιό training grounds. Το παλιό. Πάμε λίγο. Εδώ είναι τα ρομπότ. Να δείτε τα παλιά. Είναι ίδια πυροβολάει. Και τα παλιά εδώ τα bots. Θα κάνω match με τη Σέλι. Πάμε λίγο.
solo έπαιξα. Barley, θα τον νικήσω. Εύκολο. Πότε πρόλαβε να πάρει 3 ο Edgar και ο Barley. Πότε πρόλαβα. Hackers. Ρώσικο είναι το παιχνίδι. Hackers. Έχασε. Επίσης παιδιά, αυτό είναι το κλαμπ μου στο Magic Brawl. Το λένε Nick and Themis. Είναι το club tag. Άμα έχετε Magic Brawl μπορείτε να μπείτε. Πήγα Power Level 4 πρίμο. Πάω και για Shelly. Και αυτή Power 4. Έχω μόνο 9 κύπελα. Ναι, είναι πάρα πολύ λίγα. Θα παίξω ένα knockout. Πάμε. Το έχουμε. Εγώ. Ευχαριστώ στον Byron. Το έχουμε παιδιά, το έχουμε. Δεν το έχουμε. Με ένα hit με έχουν όλοι. Χάλασε το super. Χάσαμε τον πρώτο γύρο. Δεύτερος γύρος τώρα. Έχω super. Thumbs down κάνει αυτή. Έλα. Τι. Πώς. Έλα. Τι. Δεν ξέρω πώς έγινε αυτό. Περίεργο. Θα το δω στο μοντάζ. Παιδιά, δεν γίνεται. Ωραία. Είχε ήδη τότε. Όχι, δεν είχε ήδη. Γι' αυτό κανένας δεν μπορούσε να περπατήσει στο νερό. Αλλά παλιά, όσοι έπαιζαν, είχε το hack του Bull που ήταν στο νερό. Όσοι. Έχασα, παιδιά, έχασα. Πώς το έκανα. Πολύ καλό. Τύχη ήταν. No internet Edgar. Easy. Παιδιά, πολύ easy τώρα. Πάμε. Όχι. Ελάτε, πάμε. Έλα. Τι πας να κάνεις ρε Τζέσι. Το Colt. Εδώ παίζει να είναι. Όχι, δεν είναι. Λάθος, δεν πειράζει. Πάμε. Έλα. Ποιος θα με σκότωσε. Νάνι, μπράβο Νάνι. Star Player, το παλιό Star Player. Και παλιό animation Νάνι και Jessie παλιό animation. Αυτό. Τι. Το ξέρω τι ήταν αυτό. Από αυτή τη σεζόν ήταν. Δεν το θυμάμαι. Πάμε να πάρουμε το skin της Shelly. Σας βάζω animation. Μπαντίτα Shelly. Δεν ξέρω αν το λέω σωστά. Δεν στο σχόλιο. Νίτα animation ξανά. Νίτα. Μόλις παίρνουμε στα 60, μπούμε στα 250 και στου παίρνουμε στα 10.000. Δεν πειράζει. Θα στείλω κάτι στη κλαβ. Στείλω hello fans. Άμα μπείτε θα το δείτε.
Να, εδώ είναι η Νίτα, ένα gadget. Να δούμε άμα όλοι είχαν ένα gadget. Ναι, όλοι ένα gadget είχαν. Ναι, μετά τους βάλουμε. Περιμένετε. Δεν το έχει. Το έχουνε... Όχι, δεν ήταν εδώ. Όχι. Δεν το έχουνε, παιδιά. Δεν το έχουνε. Το έχουν αλλάξει με αυτό. Δεν πειράζει. Αυτό το Star Power εννοώ. Δεν το έχουνε, δεν πειράζει. Ωραία παιδιά, τελευταίο match και σας αφήνω. Θα παίξω Νίτα, New Brawler. Σας άφησα ότι κάνει 5 ώρες να βγει παίκτες και Janet έχουν. Σέλι. Όχι, έκανα βρέξια παιδιά. Piper, κάνε κάτι. Την Janet. Δεν πειράζει, η άλλη είναι πολύ καλύτερη. Thumbs down ρε, ο Toxic. Ωραία. Τον έχω στο μάτι. Thumbs up, μπράβο Janet. Θα κάνω crying. Μπας και με λυπηθεί. Όχι. No. Τώρα δεν το κόβω για το βίντεο επειδή ελάτε είναι και τελευταίος γύρος. Πάμε Ρώσα, super Ρώσα 2019. Μπράβο. Όχι. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα παιδιά. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και μια εγγραφή και τα λέμε στο επόμενο.